Πώς θα καταλάβω ότι κάποιος άνθρωπος είναι τοξικός ή μια σχέση είναι τοξική, ποια είναι τα κριτήρια τοξικότητας, τι είναι αυτή η τοξικότητα μεταξύ των ανθρώπων. Δες αυτό το βίντεο και μέχρι το τέλος του βίντεο, δεν θα είναι πολύ μεγάλο, νομίζω ότι μπορεί να έχει ξεκαθαρίσει λίγο το τοπίο. Είμαι ο Ευάγγελος Κατσούλης, ψυχιάτρος ψυχοθεραπευτής, αρκετά χρόνια στο πεδίο, έβαλε κάτω στο εξωτερικό για λόγους ευκολίας. Πάμε λίγο στην τοξικότητα. Τι θα πει τοξικότητα στις σχέσεις, τι θα πει τοξικός χαρακτήρας, τοξικός άνθρωπος. Είναι απλά τα πράγματα. Τοξικό είναι οτιδήποτε με γενικούς όρους μας δηλητηριάζει, είναι επιβλαβές, μας δημιουργεί πρόβλημα. Μπορούμε να καταλάβουμε την τοξικότητα γιατί κάποιος άνθρωπος μας στεναχωρεί, μας φέρνει σε δύσκολη θέση, με αυτά που λέει, με αυτά που κάνει, με το πώς επιχειρίζεται τα πράγματα, με το πώς μπορεί να μας φέρνει σε δύσκολη θέση. Κάπως έτσι μπορούμε να καταλάβουμε την τοξικότητα. Υπάρχουν καμπανάκια, αν θέλεις, που χτυπάνε στον καθένα μας. Υπάρχει το άγχος, το οποίο, το οποίο είναι μια ψυχολογική υπενθύμηση για εκκρεμότητες. Αυτές τις εκκρεμότητες μπορεί να τις δημιουργεί ο άνθρωπος απέναντί μας, μπορεί να μην του φτάνουμε. Μπορεί να μην είναι επαρκής η σχέση για μας, μπορεί να μην έχει διαλέξει τον κατάλληλο άνθρωπο αυτός για τον εαυτό του. Και μπορεί να μετακυλεί την ευθύνη για το ότι η επιλογή για αυτόν δεν είναι καλή σε εμάς και εμείς να του χρωστάμε κατά συνέχεια κάτι να διορθώσουμε, κάπως να γίνουμε, κάτι να αλλάξουμε, κάποιος άλλος να μπει στη θέση μας και να μην είμαστε εμείς. Ένας τέτοιος άνθρωπος, για παράδειγμα, ναι, είναι ξεκάθαρα τοξικός. Τοξικοί είναι οι άνθρωποι που τοξικός μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος ο οποίος μπορεί να μας ζητάει να αλλάξουμε, όπως είπαμε, μπορεί να μας φέρνει σε δύσκολη θέση, μπορεί να μας χειρίζεται, μπορεί να παίζει παιχνίδια με εμάς, μπορεί να παίζει παιχνίδια με τη σχέση, μπορεί να υποδίεται περίεργους χαρακτήρες, μπορεί να βγει και εκτός χαρακτήρα, μπορεί να παίξει με το δικό μας το χαρακτήρα, μπορεί να παίξει με τα δικά μας τα όρια, μπορεί να τον ενδιαφέρει ιδιαίτερα να σκαλίσει τα όρια μας, να βρει τα όρια μας, να τα αναπτύξει και όχι για να μας βοηθήσει, ουσιαστικά για να τα γκρεμίσει. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος να θέλει να μας ισοπεδώσει, να θέλει να στέκεται δίπλα μας, αλλά το σκοπός του να είναι να κυριαρχήσει σε κάτι που έχουμε μεταξύ μας, να έχει μια δυναμική που αυτός θα είναι ο ελεγκτής, ο διαχειριστής του μεταξύ μας. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να μην λέει την αλήθεια, να μην είναι άμεσος, ένας άνθρωπος ο οποίος να υποδίεται ρόλους, να φοράει μάσκες, να αλλάζει τις μάσκες που φοράει, να μας κουράζει γενικότερα. Ένας άνθρωπος ασταθής μπορεί να είναι ιδιαίτερα τοξικός, ένας άνθρωπος ο οποίος άλλα μπορεί να λέει, άλλα μπορεί να κάνει. Ένας άνθρωπος στον οποίο δεν μπορούμε να δώσουμε βάση, φερειπίν. Είπαμε υπάρχει τα καμπανάκια, τα εσωτερικά τα δικά μας. Το άγχος είναι ένα ξεκάθαρο καμπανάκι όταν νιώθουμε αγχωμένοι δίπλα σε έναν άνθρωπο. Αυτό είναι ιδιαίτερα ενημερωτικό ότι ίσως αυτός ο άνθρωπος δεν γράφει καλά σε εμάς. Και αυτό είναι μια ερώτηση που θα κάνουμε στον εαυτό μας, σε κανέναν άλλον και προφανώς και όχι στον άνθρωπο απέναντι, γιατί δεν έχουμε κάτι να διαπραγματευτούμε, έχουμε κάτι να παρατηρήσουμε. Και αν νιώθουμε ήδη περίεργα με τον άνθρωπο αυτό απέναντι, αυτό είναι ιδιαίτερα ενημερωτικό για εμάς. Είναι μια πολύ χρήσιμη πληροφορία για εμάς. Πέρα όμως από το άγχος, υπάρχει και η διάθεση. Αυτό που λέμε το πεσμένο συναίσθημα, όταν είμαστε στα πλαίσια μιας διάδρασης, όταν ενδεχομένως γινόμαστε μέχρι και απεσιόδοξοι, απογοητευόμαστε, μας πιάνει κάποια απελπισία, ίσως γιατί δεν βλέπουμε ότι υπάρχει κάποιο φως εκεί πέρα, κάποια εξέλιξη, κάποια προοπτική, ίσως γιατί βλέπουμε ότι τα πράγματα εκτραχύνονται, συνέχεια δυσκολεύουν, συνέχεια προκύπτουν καινούργια θέματα. Κουραζόμαστε και ένα αποτέλεσμα της χρόνιας κούρασης, αυτή η επίπτωση της κούρασης, της εξάντλησης και στη διάθεσή μας. Αποφεύγω τον όρο κατάθλιψη γιατί δεν χρειάζεται να μιλήσουμε, να βάλουμε κάποιο κλινικό διαγνωστικό τίτλο τώρα εδώ πέρα σε αυτό που λέμε. Αλλά η διάθεσή μας είναι επίσης πολύ ενημερωτική, είναι πάντα ενημερωτική η διάθεσή μας για το οτιδήποτε μας συμβαίνει. Ουσιαστικά είναι η απάντηση από την πλευρά του ψυχισμού στο πώς καταλαβαίνουμε, στο πώς αισθανόμαστε τη θέση μας μες στη ζωή μας. Αν η διάθεσή μας πέσει, μάλλον κάτι συμβαίνει, μάλλον κάτι χρειάζεται να δούμε και φυσικά θα χρειαστεί να το δούμε εμείς, γιατί ποιος άλλος θα κάτσει να μας το φτιάξει, ποιος άλλος θα μας φτιάξει τα δεδομένα ή τη διάδρασή μας με έναν άνθρωπο, όποιος είναι αυτός. Ο απέναντι άνθρωπος παρεπτόντως δεν έχει δεν μας χρωστάει να σταματήσει να είναι τοξικός. Εμείς χρωστάμε από τον εαυτό μας, αν τον αναγνωρίσουμε ως τοξικό, ενδεχομένως να δούμε τι θα κάνουμε. Να πάρουμε κάποιες αποφάσεις. Αυτό το περί τοξικότητας και το τι μπορούμε να κάνουμε θα το εξηγήσω με ένα πολύ σύντομο παράδειγμα. Σκέψου ότι εμείς είχαμε όρεξη, είχαμε διάθεση να πιάσουμε λουλούδια, να μαζέψουμε λουλούδια, βγαίνουμε έξω στην εξοχή και βρίσκουμε ένα λουλούδι, το πιάνουμε, χωρίς να ξέρουμε και πάρα πολλά γι' αυτό.
Και αυτό το λουλούδι τελικά μπορεί να είναι τριαντάφυλλο που έχει αγκάθια, που έχει τα θετικά του αλλά έχει και τα αγκάθια. Μπορεί να είναι τσουκνίδα που έχει μόνο αρνητικά. Μπορεί να είναι ένα οποιοδήποτε τυχαίο άνθος, ένα φυτό, το οποίο να μην μας κάνει για αυτό που θέλουμε. Εμείς τώρα, αν επιμένουμε σε μια τοξική επιλογή, σε μια επιλογή ενός τοξικού ανθρώπου, είναι ουσιαστικά, με βάση το παράδειγμα που είδαμε, σαν να επιμένουμε να αρπάζουμε δυνατά, να γραπώνουμε το τριαντάφυλλο παρά το γεγονός ότι έχει αγκάθια. Είναι σαν να παίρνουμε αγκαλιά την τσουκνίδα, γιατί εμείς θέλουμε να πάρουμε αγκαλιά ένα λουλούδι, αλλά αυτό είναι τσουκνίδα. Και εμείς τώρα, για να μην αναθεωρήσουμε την επιλογή, για όποιον λόγο και όποια δυσκολία μπορεί να έχουμε να αναθεωρήσουμε μια επιλογή που φαίνεται, μπορούμε να το αντιληφθούμε αυτό ότι δεν είναι για μας, εμείς επιμένουμε και έχουμε αγκαλιά την τσουκνίδα. Με όποιες συνέπειες έχει αυτό. Αυτά είναι κάποια πρώτα λόγια τώρα για την τοξικότητα. Θα επανέλθουμε, είναι μεγάλο θέμα. Πολλές επιλογές δίπλα μας δεν γράφουν καλά για μας και εμείς εκεί, σε αυτό το πεδίο και μόνο εμείς είμαστε υπεύθυνοι να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε να μας βοηθήσουμε. Κατά τα άλλα, το περιβάλλον γύρω μας δεν είναι, είπαμε, διαμορφωμένο έτσι ώστε να μας βολέψει, ούτε να μας ικανοποιήσει, ούτε μας ταιριάζει οτιδήποτε, ούτε και το οτιδήποτε μας ταιριάζει, ούτε και εμείς σε οτιδήποτε ταιριάζουμε. Χρειάζεται να γίνει ένα ξεκαθάρισμα που από την πλευρά μας θα γίνει μόνο από εμάς. Από τον εαυτό μας, από τον άνθρωπο που έχουμε μέσα μας. Κανένας άνθρωπος απ' έξω δεν έχει καμία υποχρέωση προς καμία κατεύθυνση να κινηθεί, οτιδήποτε ειδικό να κάνει για μας. Χρειάζεται εμείς να ξεκαθαρίσουμε το τοπίο. Αν θες, χρειάζεται εμείς να επιλέξουμε, όχι να πάρουμε αγκαλιά την τσουκνίδα, αλλά να συνεχίσουμε, αν θες, την αναζήτηση μέχρι να βρούμε αυτό το κατάλληλο λουλούδι για μας για να το απολαύσουμε. Αυτή είναι η ιδέα. Αν σας άρεσε το βίντεο, αν κάτι άκουσες έτσι που σε ενδιαφέρει λίγο περισσότερο, αν θες να ακούσεις και άλλα, μπορείς να γραφτείς στο κανάλι. Μπορείς να μείνεις και ενήμερος επιλέγοντας το καμπανάκι ειδοποιήσεων για ό,τι καινούριο θα βγει από το κανάλι. Η αλήθεια είναι ότι θα βγουν πάρα πολλά, ετοιμάζονται. Θα χαρώ να ακούσω τα σχόλιά σου, τοποθετήσεις πάνω στην τοξικότητα, παραδείγματα. Μπορούμε να τα συζητήσουμε και στα σχόλια και σε επόμενα βίντεο. Θα ήθελα να υπάρχει διάδραση με αυτή την επαφή μας μέσα από τα βίντεο στο κανάλι. Αυτός είναι και ο σκοπός που γίνονται αυτά τα βίντεο. Και κατά τα άλλα, είμαστε σε επικοινωνία. Γεια σας.